Γεια σας, αγαπητοί φίλοι. Σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μας, όπου θα μιλήσουμε για το πώς μπορείτε να κερδίσετε παίζοντας σε ελληνικά online καζίνο και συγκεκριμένα στο Vulcan Vegas. Το σημερινό μας θέμα έχει τίτλο «Ασφαλή καζίνο στο διαδίκτυο Your. Παίξε με προστασία» και θα σας εξηγήσουμε πώς να αξιοποιήσετε τις καλύτερες στρατηγικές για να αυξήσετε τις πιθανότητες επιτυχίας σας. Το Vulcan Vegas είναι μία από τις πιο δημοφιλείς επιλογές για όσους αγαπούν τα διαδικτυακά τυχερά παιχνίδια, προσφέροντας ασφαλές περιβάλλον και μεγάλες ευκαιρίες κέρδους. Αλλά πώς μπορείτε να εκμεταλλευτείτε αυτές τις ευκαιρίες? Ας ξεκινήσουμε με τα βασικά. Επιλογή παιχνιδιών και διαχείριση χρημάτων. Ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που πρέπει να θυμάστε όταν παίζετε σε online καζίνο είναι να επιλέγετε παιχνίδια που γνωρίζετε. Αν είστε αρχάριοι, ξεκινήστε με πιο απλά παιχνίδια όπως οι κουλοχέριδες ή το blackjack. Η γνώση των κανόνων και των πιθανοτήτων σας δίνει ένα σημαντικό πλεονέκτημα. Επίσης, είναι ζωτική σημασίας να διαχειρίζεστε σωστά τον προϋπολογισμό σας. Ορίστε ένα όριο για το πόσα μπορείτε να ξοδέψετε και να χάσετε. Παίζοντας με στρατηγική και χωρίς υπερβολές, θα μπορείτε να απολαμβάνετε το παιχνίδι χωρίς άγχος. Χρησιμοποιήστε τα μπόνους και τις προσφορές. Μια εξαιρετική στρατηγική είναι να εκμεταλλευτείτε τα μπόνους που προσφέρει το Vulcan Vegas. Από μπόνους καλωσορίσματος μέχρι δωρεάν περιστροφές, αυτά τα προνόμια μπορούν να αυξήσουν τις πιθανότητες σας για νίκη. Πριν τα χρησιμοποιήσετε, φροντίστε να διαβάσετε τους όρους και τις προϋποθέσεις για να κατανοήσετε πώς λειτουργούν. Παίξτε με στρατηγική και αυτοσυγκράτηση. Η στρατηγική είναι το κλειδί για την επιτυχία σε παιχνίδια όπως το πόκερ ή η ρουλέτα. Για παράδειγμα, στη ρουλέτα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε συστήματα όπως το Mortangale, ενώ στο blackjack είναι σημαντικό να γνωρίζετε πότε να τραβήξετε κάρτα ή να σταματήσετε. Ωστόσο, το πιο σημαντικό είναι να έχετε αυτοσυγκράτηση. Αν δείτε ότι οι ήττες συσσωρεύονται, κάντε ένα διάλειμμα. Το παιχνίδι είναι για διασκέδαση και όχι για να δημιουργήσει προβλήματα. Παίξτε τώρα και απολαύστε την εμπειρία. Αν θέλετε να δοκιμάσετε αυτές τις στρατηγικές και να ζήσετε τη διασκέδαση του Vulcan Vegas, κάτω από αυτό το βίντεο θα βρείτε τον σύνδεσμο για να ξεκινήσετε να παίζετε. Θυμηθείτε, η προστασία και η ασφάλεια που προσφέρει το καζίνο είναι εγγυημένα, ώστε να μπορείτε να επικεντρωθείτε αποκλειστικά στο παιχνίδι σας. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας υπενθυμίσω ότι το κλειδί για την επιτυχία είναι ο σωστός προγραμματισμός, η χρήση στρατηγικών και η αποφυγή των παρορμητικών κινήσεων. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο με θέμα «Ασφαλή καζίνο στο διαδίκτυο Your. Παίξε με προστασία». Καλή επιτυχία στα παιχνίδια σας και να θυμάστε πάντα να παίζετε υπεύθυνα.